Καλησπέρα κυρίες και φίλοι. Σας καλωσορίζουμε από το γήπεδο του Ευόσμου, όπου σήμερα θα αναμετρηθούν οι ομάδες της ΑΕ Ευόσμου και του Μέγα Αλέξανδρου Καλοχωρίου. Τώρα παρατάσσονται οι εντεκάδες. Για την ΑΕ Ευόσμου κάτω από τα γκολπόστ είναι ο Πέπας. Στην άμυνα Ζωμένος, Σαπιασβίλη, Αλμπάντης, Χατζικυριακίδης. Μετά στο κέντρο είναι ο Ντόκου, Αρμάντ, Ντόκου, Ρενάτο, Λαυτσίδης, Σαμπέλκης και Ταραμάς. Εδώ πέρα ακούμε τα χειροκροτήματα των φιλάθλων που βρίσκονται στο γήπεδο. Και για το Μέγα Αλέξανδρο Καλοχωρίου, κάτω από το τέρμα, είναι ο Πρίνης. Στην άμυνα Χατζησάβας, Καρατζής, Πόμψης, Αραμπατζής. Μετά στο κέντρο Γερολάκος, Κούρτσογλου, Χίσα, Κοντογιώργης, Ιβανάη και Τσούλε, ο 11ος παίκτης. Εδώ πέρα δίνουν τα χέρια οι παίκτες και ετοιμάζονται για τη σέντρα. Και η σέντρα για το παιχνίδι, την μπάλα τώρα την έχει. Εκεί πέρα ο Κοντογιώργης βγάζει το σουτ έξω στο... Τώρα εκτέλεση του κόρνερ στο... και... Χτυπάει στο δοκάρι και πολλοί λένε ότι είναι γκολ, αλλά τελικά δεν μετράει. Χτυπάει στο οριζόντιο δοκάρι. Ξανά η εκτέλεση τώρα του κόρνερ. Το σουτ, μπάλα περνάει έξω, είναι ένας με έναν και πάει προς την περιοχή, κάνει το σουτ, okay. Μπάλα του Ντόκου Ρενάτο, κατεβάζει την μπάλα στη μεγάλη περιοχή και τη διώχνει εκεί πέρα ο Μέγας Αλέξανδρος πάνω στη γραμμή, αλλά πιέζει ακόμα τον Ντόκου Ρενάτο για την αεβός μου, Ζωμέν, το πέναλτι, δεν θα δοθεί κανένα πέναλτι. Και ο διαιτητής δεν δίνει κανένα πέναλτι. Αλμπάντης. Λάθος εκεί πέρα από την αεβός μου. Ο Ιβανάη το σουτ και ανοίγει το σκορ. Με ένα σουτ ο Ιβανάη προσπαθεί να βρει το στήριγμα. Πιέζει ο Ιβανάη στην περιοχή και κάνει το σουτ και ενστικτοδός τη διώχνει σε κόρνερ ο Πέπας. Λίδης βγάζει μέσα την παλιά στην περιοχή, το σουτ ψηλά και θα βγει out. Τώρα ο Ταραμάς κάνει το σουτ, θα βγει λίγο δεξιά από την εστία του Πρίνη. Λαυτσίδης τώρα στο Ρενάτο, μπήνε μόνο στην περιοχή εκεί πέρα, κάνει την πάσα αλλά δεν μπορεί να την βάλει μέσα την μπάλα ο παίκτης της αεβός μου. Κοντογιώργης προσπαθεί να κάνει το σουτ και το σταματάει ο Αλμπάντης τελευταία στιγμή, σώζοντας έτσι την ομάδα του. Ψάχνει να βρει τώρα το στήριγμα, τώρα εκτελείται. Η μπάλα έξω από την περιοχή, Λάμι το σουτ και με μια απόκρουση από τον τερματοφύλακα, μια πολύ καλή απόκριση από τον Πρίνη σε ένα δυνατό σουτ του Λάμι. Και, ο βοηθός διαιτητή δείχνει offside για κάποιο λόγο. Στο Λαυτσίδη προσπαθεί να βρει και το σουτ, ένα πολύ καλό σουτ το οποίο πέρασε ελάχιστα δίπλα από την αιστεία του Πρίνη. Μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία για την ΑΕ Ευόσμου, η οποία ψάχνει τον γκολ της ισοφάρισης. Να κερδίσει κάποιο πολύτιμο χρόνο. Σαμπελίδης, αδύναμο σουτ, δεύτερη προσπάθεια και μπάλα πάνω στα σώματα του Μέγα Αλέξανδρου και δεν μπόρεσε να ισοφαρίσει την ομάδα. Ναι, επίθεση, Λαυτσίδη στην εκτέλεση, το οριζόντιο δοκάρι και offside και λογικά είναι αυτή ήταν η τελευταία φάση του αγώνα. Εκεί πέρα πέφτει, αλλά δεν θα δώσει κανένα απέναντι ο διαιτητής. Διώχνουν όπως και όπως οι παίκτες. Λαυτσίδης στη σέντρα, διώχνει εκεί πέρα ο Μέγας Αλέξανδρος, μια δεύτερη σέντρα. Ο Πρίνης πιάνει την μπάλα, πέφτει κάτω και αυτό ήταν.